Αγαπημένοι μου φίλες και φίλοι, χαίρετε. Ο τίτλος είναι «Η Θεία μου Παρασκευή και η τέταρτη ανάβαση Κίμης». Το 2006, όντας εργαζόμενος στο Δήμο Κίμης, είχα μια διαφημιστική ιδέα που αφορούσε την τέταρτη ανάβαση αγωνιστικών αυτοκινήτων Κίμης, την οποία πίστευα ότι μπορούσα να την υλοποιήσω. Καταρχάς, είχα εφεύρει μασκότ και αυτός ήταν ο Τζόνι Τρεχάλας, ένας τύπος μαγιόρος, οδηγός αγωνιστικών αυτοκινήτων. Το όνομα αυτό άρεσε και αμέσως δόθηκε σε γραφίστα και τυπώθηκε σε μπλουζάκια. Από εκεί και πέρα, για τη ραδιοφωνική διαφήμιση, είχα την ιδέα να κάνω θεατρικό λόγο και να χρησιμοποιήσω τη Θεία μου Παρασκευή Βλάχου, γυραιά κυρία, η οποία είχε μια υπέροχη φωνή και ντοπιολαλιά. Θα έκανε τη γιαγιά του Τζόνι Τρεχάλα και εγώ το συγκεκριμένο ήρωα. Το σενάριο ήταν σχετικά απλό. Ο πρωταγωνιστής θα βρισκόταν μέσα στο συνεργείο με το αμάξι του, όπου θα έμπαινε η γιαγιά του, δηλαδή η κυρία Παρασκευή, και θα έλεγε με ύφος «Βρε, γιατί ντύθεις και στολίστης έτσι τις στολές και τις κάσκες, πού πάεις βρε?» Αυτές τις 2-3 λέξεις ήθελα μόνο από μέρους της. Αφού κατάφερα με τα κόπων και βασάνων να την πείσω, μαζί περάσαμε ένα υπέροχο αξέχαστο τρίωρο στο υποτιθέμενο στούντιο που βρισκόταν στην κουζίνα του σπιτιού μου, εγώ, η Θεία μου Παρασκευή και η μάνα μου να σηκοντάρει. Για ένα ολόκληρο τρίωρο το μικρόφωνο ήταν ανοιχτό και το μηχάνημα να καταγράφει τα πάντα. Δεν ήξερα πού θα την πιάσω. Γι' αυτό. Έτσι λοιπόν βγήκε αυτή η διαφήμιση. Στην αρχή θα πάρουμε μια μικρή ιδέα από τον ήχο, το χρώμα και την ντοπιολαλιά της φωνής και στη συνέχεια θα ακούσουμε τη διαφήμιση. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο φίλο μου και εγγονό της θείας μου Παρασκευής, Γιώργο Κιούση. Βρε εσύ, για πού το βάλες και ντύθεις τις στολές και τις κάσκες και που πάεις? Βρε εσύ, για πού το βάλες και ντύθηκες έτσι, Ναι, για πού το βάλες και ντύθεις. Το ντύθεις είναι πιο δικό μας. Ναι, για πού το βάλες και ντύθεις? Τις στολές και τις κάσκες. Τις στολές και τις κάσκες, αυτό δά μόνο? Ναι, βρε. Αυτό. Ζωή. Αχ, κακό, πάθαμε τι να κάνουμε. Βρε, πού πας? Βρε εσύ, για πού το βάλες και ντύθεις και στολίστης στις κάσκες? Βρε εσύ, πού πας, έτσι? Ναι. Μπορείτε το λέω καλά. Βρε εσύ, για πού το βάλες ντύθεις και στολίστης τις στολές και τις κάσκες? Βρε! Βρε εσύ, πού το βάλες και ντύθεις στολίστης με τις κάσκες, Βρε εσύ, πού το βάλες και ντύθεις και στολίστης? Μωρή, κοίτα εδώ μορφία, πού πάτη μαύρη. Πού πας βρε? Έτσι δα. Πού πας βρε εσύ? Γελάει. Το είπα καλά. Βρε, πού πάεις και ντύθεις τις στολές και τις κάσκες? Πού πάεις βρε? Μεταφερόμαστε στο συνεργείο του πρωταθλητή αναβάσεων Τζόνι Τρεχάλα. Παρακολουθούμε την εντατική προετοιμασία του εν ώψη της τέταρτης ανάβασης αγωνιστικών αυτοκινήτων Κίμης, Σάββατο 20, Κυριακή 21 Μαΐου. Κι όπως θα παίρνω τις τροφές... Βρε, πού πάεις? Βρε, καλό στη γιαγιά! Βρε εσύ, για πού το βάλες ντύθεις στολίστης τις στολές και τις κάσκες? Πού πας βρε εσύ? Πού πάεις βρε? Για την τέταρτη ανάβαση Κίμης, γιαγιά! Βρε εσύ, τι μου πάτη μαύρη. Τέταρτη ανάβαση αγωνιστικών αυτοκινήτων Κίμης. Σάββατο 20, Κυριακή 21 Μαΐου. Η καλύτερη ανάβαση του Πανελληνίου Πρωταθλήματος. Χορηγός αγώνων Αφή Κωνσταντίνου ΑΒΕ, Ρενό Χαλκίδα. Υπό την αιγίδα του Δήμου Κίμης. Σας περιμένουμε.